Ήθελα πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τη διοίκηση του Ηροδότου, τον κύριο Μπαξεβάνη, τον κούστο Ντάσο τον Καταρτζή, ο οποίος κάνει μια καταπληκτική δουλειά εδώ. Υπάρχει μια, θα έλεγα, φοβερή οργάνωση, δεν το περίμενα. Με εξέπληξε πάρα πολύ θετικά. Γίνεται μια πολύ καλή δουλειά από τους προπονητές. Οι προπονητές πολύ διψασμένοι, θα έλεγα, για μπάσκετ. Γήπεδα καλά, οργάνωση πολύ καλή. Βοηθήματα πάρα πολλά, πράγματα που τα οποία δεν τα βρίσκεις ακόμα, θα έλεγα, και στην Α1. Με πολύ μεγάλη μου χαρά, λοιπόν, παρευρέθηκα εδώ. Εύχομαι τα καλύτερα στον Σύλλογο του Ηροδότου. Συγχαρητήρια στις γυναίκες για την κατάκτηση του πρωταθλήματος, μια και βρέθηκα εδώ στην απονομή. Και είμαι πολύ ενθουσιασμένος που βλέπω ότι σε ένα σημείο που δεν είναι στην Αθήνα γίνεται μια τόσο καλή δουλειά, μια τόσο καλή προσπάθεια. Για την Εθνική Ελλάδος, η οποία συμμετέχει στο μουντομπάσκετ, σαν Έλληνας προπονητής θα ήθελα να ευχηθώ τα καλύτερα. Δεν μπορώ να μιλήσω παραπάνω γιατί είμαι προπονητής σε άλλη εθνική ομάδα. Αλλά κάθε επιτυχία, είτε εθνικής ομάδας είτε κλαμπ, δίνει τη δυνατότητα σε όλους εμάς που ασχολούμαστε με το ελληνικό μπάσκετ να, θα έλεγα, να διακρινόμαστε στον χώρο της Ευρώπης, του κόσμου, μια και τώρα μιλάμε για ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα. Οπότε, μακάρι η ομάδα της Ελλάδος να πάει πολύ καλά. Για την Εθνική Γεωργίας, η οποία είναι η ομάδα που δουλεύω τα τελευταία 8 χρόνια, κάναμε τη μεγαλύτερη επιτυχία, θα έλεγα, από ποτέ προκρινόμενη ομάδα στο παγκόσμιο που δεν έχει ξαναβρεθεί. Είναι μια πρωτόγνωρη εμπειρία, ευελπιστούμε να πάνε πολύ καλά τα πράγματα, να ζήσουμε την εμπειρία καλά και, αν θέλει ο Θεός, να περάσουμε τουλάχιστον από την πρώτη φάση στη δεύτερη.